Η Ελλάδα επικράτησε της Λιθουανίας με 87-76 και πέρασε στους 4 στο Ευρωμπάσκετ για πρώτη φορά μετά από το μακρινό 2009. Ό,τι και να πούμε είναι λίγο για τον Γιάννη Αντετοκούνμπο που συνεχίζει να κάνει απίστευτα παιχνίδια με μέσο όρο γύρω στους 30 πόντους. Απ' την άλλη μεριά, ο Βαλαντσιούνας προσπάθησε μόνος του να πάρει την νίκη, αλλά δεν τα κατάφερε μπροστά στην αρμάδα του Βασίλη Σπανούλη. Από πίσω ακολουθούσαν οι Σλούκας και γενικότερα ολόκληρη η ομάδα ήταν σε τρομερό επίπεδο, όπως και ο Κώστας Αντετοκούνμπο που ήθελα να το αναφέρω αυτό με τις 4 τάπες του και τις καταπληκτικές του άμυνες και την προσπάθεια που έδειξε στο παιχνίδι. Όμως πέραν από όλων αυτών των πραγμάτων που έγιναν σήμερα και είμαστε χαρούμενοι όσοι είμαστε υγιείς, εγώ φοβάμαι κάτι άλλο. Εάν η Ελλάδα σήμερα δεν περνούσε, θα είχαμε τα χθεσινά λαϊκά δικαστήρια. Θα ήταν ο Σπανούλης μυρωδιάς, θα ήταν ο Σλούκας να τον βρίζανε οι Ολυμπιακοί, τους παίκτες τέλος πάντων του Ολυμπιακού τους βρίζανε οι Παναθηναϊκοί και πάει λέγοντας. Αυτό πρέπει να το πάρουμε μακριά από τις εθνικές ομάδες. Οι εθνικές ομάδες δεν είναι οι ομάδες μας, οι ομάδες είναι κάτι άλλο. Η εθνική μας ενώνει και είναι ένα πράγμα. Δεν είναι ούτε Ολυμπιακός, ούτε Παναθηναϊκός, ούτε ΑΕΚ, ούτε Τρίκαλο, ούτε ΠΑΟΚ, ούτε τίποτα. Γιατί αυτό που συνέβη εχθές με το ποδόσφαιρο είναι πάρα πολύ τραγικό. Και τα ισοπεδώσαμε όλα πραγματικά, δηλαδή η κάθε άποψη είναι δεκτή και δεν μπορώ εγώ να πω σαν Άρης ποιος έχει την άποψη τη σωστή ή τη λάθος. Αλλά άμα δεν σ' αρέσει κάποιος προπονητής, αυτό θα το πεις από την αρχή. Δεν θα το πεις στην πρώτη στραβή και θα πεις εγώ σας τα έλεγα. Και ούτε θα μου συγκρίνετε την κατάσταση που συνέβη στον Παναθηναϊκό πριν λίγα χρόνια. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο, που ακόμη και εκεί πέρα πάλι διαφωνώ μαζί σας, γιατί ήταν ο μόνος προπονητής που πήγε να πάρει το πρωτάθλημα και το έχασε όπως το έχασε και δεν θέλω να το συζητήσουμε αυτό. Τέλος πάντων, αυτή η νίκη είναι πολύ σημαντική για τον ελληνικό αθλητισμό. Την Παρασκευή κόντρα στην Τουρκία του Εργίνα Δαμάν που μας ξέρει και τον ξέρουμε πολύ καλά, θα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι και ελπίζουμε σε ένα μεγάλο παιχνίδι που θα μας στείλει στον τελικό. Καλό σας βράδυ και να σκέφτεστε πιο λογικά. Όπως και χθες στο ποδόσφαιρο, η ομάδα πάνω απ' όλα. Τίποτα δεν μας ενδιαφέρει σχετικά με το που παίζουν οι παίχτες. Όλοι έχουν ένα κακό βράδυ. Και σήμερα στην Εθνική δεν ήταν καλός ο Μίτογλου. Τι σημαίνει, δεν ξέρει μπάσκετ? Χθες ξαφνικά ξεχάσε το ποδόσφαιρο ο Καρέτσας, ο Τζόλης, όλοι το ξεχάσανε. Ο Γιωβάνοβιτς έγινε καρβέλας, όπως λέτε πολλοί, κλπ. Αυτά τα σχόλια είναι πολύ αστεία, αλλά είναι πάρα πολύ ελληνικά και δεν θα αλλάξουν ποτέ. Καλό σας βράδυ.